Και σε λίγο στη θέση της κυρίας Θρασιά θα κάθεται η κυρία Ασημίνα Σκόνδρα από τη Νέα Δημοκρατία για να μας απαντήσει αν πίνει το πικρό ποτήρι της φθοράς που είπε και η κυρία Θρασιά. Και η κυρία Σκόνδρα είναι και μέλος της Προκαταρκτικής Επιτροπής που αύριο θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον με τον κύριο Τριαντόπουλο. Καλή σας μέρα, κυρία Σκόνδρα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, κύριε Μπέδο. Καλώς σας βρήκα. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω τώρα, επειδή είστε και μέλος της Επιτροπής, θα το συνδυάσω, άπτεται θέμα της δικαιοσύνης και με το θέμα της Ρόδου. Υπήρχε γύρω στο 70% ο κόσμος στις δημοσκοπήσεις, ο οποίος εξέφραζε μια δυσαρέσκεια, μια καχυποψία, να το πω έτσι, για τη δικαιοσύνη. Το 70% τώρα θα γίνει 85% μετά το σκηνικό της Ρόδου, που άλλα ο Άριος Πάγος, άλλα οι εισαγγελείς, άλλα οι δικαστές, άλλα οι δικηγόροι. Ακούστε, καταρχήν η αλήθεια είναι ότι εγώ θα το πάρω πιο γενικά. Από τη στιγμή που αρχίζει να κλονίζεται η εμπιστοσύνη του κόσμου στους θεσμούς, αυτό είναι επικίνδυνο από μόνο του. Γιατί μια δημοκρατία χωρίς θεσμούς δεν νοείται. Η δικαιοσύνη λοιπόν, η δικαιοσύνη είναι ένας κορυφαίος θεσμός και όπως συνηθίζουμε να λέμε είναι και το καταφύγιο του κάθε αδύναμου πολίτη. Πρώτα του κάθε αδύναμου και μετά όλων μας. Είναι λοιπόν τραγικό να κλονίζεται η εμπιστοσύνη και ακόμα χειρότερο είναι κόμματα του Κοινοβουλίου, κόμματα τα οποία, όπως άκουσα εδώ προηγουμένως στην συζήτησή σας, ευελπιστούν και καλούν τον κόσμο να τους ακολουθήσει, να ρίχνουν και αυτοί νερό στο μήλο αυτής της αμφισβήτησης. Γιατί ακούσαμε τον κύριο Ανδρουλάκη να λέει και ο ίδιος ότι δεν έχει εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Λοιπόν, για μένα αυτά είναι απαράδεκτα. Τώρα, από την άλλη πλευρά, δικαιολογημένα ή αδικαιολόγητα, οι πολίτες δεν έχουν εμπιστοσύνη. Πιθανόν να υπάρχουν και κάποια σημεία τα οποία τους έχουν κλονίσει. Τι οφείλουμε εμείς να κάνουμε? Οφείλουμε να ενδυναμώσουμε το θεσμό και να προσπαθήσουμε να αποκαταστήσουμε την εμπιστοσύνη όχι μόνο στη δικαιοσύνη και σε όλους τους θεσμούς, εάν θέλουμε να είμαστε σοβαρή χώρα και αν θέλουμε να έχουμε τη δημοκρατία μας οχυρωμένη. Διότι ξέρετε πολύ καλά ότι η δημοκρατία δεν είναι ένα στατικό πράγμα. Η δημοκρατία χρειάζεται να προσαρμόζεται στα δεδομένα κάθε φορά της εποχής, πάντα μέσα στα πλαίσια, πάντα με αρχές και πάντα τηρώντας αυτά που πρέπει να τηρήσουμε. Δεν νομίζω ότι έχω να πω κάτι άλλο πάνω στη δικαιοσύνη. Πάντως, εκείνο που έχει σημασία είναι ότι έχουμε καλούς δικαστές στην Ελλάδα. Εγώ προσωπικά την εμπιστεύομαι τη δικαιοσύνη. Ακόμα και αν κάποια στιγμή, ας πούμε, ταλαντευτεί, όμως οι κατευθύνσεις είναι σωστές, οι γραμμές είναι σωστές και έχουμε καλούς δικαστές στην Ελλάδα. Και αυτό πρέπει να το τονίζουμε. Και αν κάπου σε κάτι πάσχει, ας πούμε η δικαιοσύνη, η απόδοση της δικαιοσύνης έπασχε και τώρα πάσχει ακόμη όσον αφορά την ταχύτητα απονομής της. Εκεί γίνεται και καταβάλλεται μεγάλη προσπάθεια. Συνεχώς νομοθετούμε και προσπαθούμε να απονέμε τη δικαιοσύνη ακόμα γρηγορότερα. Όχι μόνο για την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στους πολίτες, αλλά και για πολλούς άλλους λόγους. Και για λόγους οικονομικούς και για λόγους προσέλκυσης επενδυτών και για πολλούς λόγους πρέπει να απονείμεται γρηγορότερα και ταχύτερα. Δεν νομίζω ότι μπορώ να συμπληρώσω κάτι άλλο. Θα ξανατονίσω πάντως ότι είναι τραγικό κόμματα τα οποία έχουν κυβερνήσει και μάλιστα όχι περιστασιακά, έχουν κυβερνήσει 30 χρόνια αυτή τη χώρα, όπως είναι το Πασόκ ας πούμε, να αμφισβητεί τη δικαιοσύνη. Αυτό για μένα είναι πραγματικά άστοχο, τραγικό και ήταν λάθος του κυρίου Ανδρουλάκη, όσο μου επιτρέπετε να κάνω κι εγώ την κριτική μου. Ως μέλος της Επιτροπής, τώρα, της Προκαταρκτικής Επιτροπής, έχετε ήσυχη τη συνείδησή σας ότι με τη στάση σας συμβάλλετε στην αποκατάσταση, αυτό που λέμε, του κύρους της δικαιοσύνης που αμφισβητεί μεγάλη μερίδα του κόσμου? Καταρχήν θα σας πω ότι από την πρώτη στιγμή, είτε είμαστε μέλη της προανακριτικής είτε δεν είμαστε μέλη, αρχίζει γενομένης από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, όλα τα μέλη της κυβέρνησης και όλοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας είχαν ενταχθεί και εισηγηθεί πίσω από την αλήθεια και πίσω από να μην μείνει καμία σκιά, να αποδοθεί δικαιοσύνη, να τιμωρηθούν αυτοί που φταίνε όσο φταίνε, έτσι, δεν μπορούμε να τα βάλουμε όλα στο ίδιο τσουβάλι. Αν υπάρχουν σκιές αυτές να βγουν όλες στο φως
Και αυτό νομίζω ήταν και το αίτημα των πολιτών. Το αίτημα των πολιτών με τις συγκεντρώσεις που κάνανε ήταν πιο, και δεν μιλάμε μιας μικρής μερίδας που ήταν κατευθυνόμενη από διάφορα κόμματα και από κόμματα της αντιπολίτευσης, μιλάμε για τον πολύ κόσμο, ο οποίος εγώ τουλάχιστον και πάρα πολύ σαν και εμένα το ερμηνεύσαμε ότι λέμε δικαιοσύνη και γρήγορα. Έτσι, αυτά τα δύο ζήτησε ο κόσμος. Λοιπόν, οπότε είμαστε μέλη της προανακριτικής ή δεν είμαστε μέλη, όλοι μας είμαστε προς αυτή την κατεύθυνση και αυτό επιζητούμε και εμείς. Γιατί και εμείς πολίτες αυτής της χώρας είμαστε και εμείς είμαστε άνθρωποι που πονέσαμε και μας ταρακούνησε και πραγματικά μας συγκλώνησε το τραγικό αυτό δυστύχημα, γιατί ναι, είμαστε γονείς, αλλά και γονείς να μην είμαστε άνθρωποι της διπλανής πόρτας και οφείλουμε να εξασφαλίσουμε όσο το δυνατόν καλύτερη και περισσότερη ασφάλεια στους Έλληνες πολίτες και παράλληλα όταν γίνονται τέτοια τραγικά γεγονότα να βλέπουμε από πού οφείλονται, ποιοι ευθύνονται, τι ευθύνεται και να προσπαθούμε να το διορθώσουμε όσο είναι ανθρωπίνως δυνατόν. Γιατί πάντα υπάρχει ο ανθρώπινος παράγοντας και πάντα μπορεί ένα μικρό λάθος να στοιχήσει. Και έχουμε δει πολλά κατά το παρελθόν δυστυχώς. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα δούμε άλλα τέτοια στο μέλλον. Οπότε η ευθύνη μας είναι διπλή, επειδή είμαστε και κυβερνών κόμμα. Πρώτον, να βγουν όλα στο φως. Δεύτερον, να ελεγχθούν όλοι όσοι εμπλέκονται έτσι ούτως ώστε να μην μείνει και στον κόσμο η αίσθηση ότι υπάρχει συγκάλυψη, γιατί η συγκάλυψη δεν υπάρχει. Η συγκάλυψη για να υπάρχει πρέπει να υπάρχει δόλος. Εδώ δεν υπήρχε ούτε δόλος, ούτε κανένας είχε να κερδίσει τίποτα και δεν υπήρχε και κίνητρο. Λοιπόν, αυτό το οποίο τεχνιέντος, η προπαγάνδα η οποία γίνεται με πολύ ωραίο τρόπο πρέπει να πω αυτό το τελευταίο χρόνο, γιατί πάνε 2 χρόνια από το τραγικό δυστύχημα, αλλά τον τελευταίο χρόνο βλέπουμε ότι έχουν επιδοθεί κάποιοι σε όλο αυτό, ας πούμε, δηλαδή επενδύουν σε αυτό πολιτικά, μάλλον κομματικά επενδύουν σε αυτό το τραγικό δυστύχημα. Αυτό για μένα είναι απαράδεκτο. Εγώ το θεωρώ πραγματική ιεροσυλία το να πατάμε σε ανθρώπους οι οποίες έχασαν τη ζωή τους πρόωρα και άδικα για να μπορέσουμε να ψαχουλεύσουμε και να αλλιεύσουμε κάποιους ψήφους. Αυτό είναι πραγματικά πολύ άσχημο. Τέλος πάντων, εργαλειοποιούν λοιπόν αυτή την τραγωδία κάποιοι, γι' αυτό ένας λόγος παραπάνω, όλα στο φως, για να δει και ο κόσμος ποια είναι η αλήθεια και όπως είπαμε, αν υπάρχουν ένοχοι να τιμωρηθούν. Η προανακριτική άλλωστε δεν έχει την ιδιότητα του να δικάσει. Η προανακριτική έχει την ιδιότητα το να παραπέμψει, η σειρά το λέει αυτό, στην Ολομέλεια και στη συνέχεια αν η Ολομέλεια ψηφίσει να παραπέμψει στο Δικαστικό Συμβούλιο και από εκεί στο δικαστήριο. Αυτή είναι η σειρά, αυτή είναι η ιεραρχία, αυτό τηρείται, αυτό θα τηρήσουμε. Τέλος πάντων, αυτή την ακολουθία αυτή πρέπει να τηρηθεί. Από εκεί και μετά μην ξεχνάμε ότι η προανακριτική, και αυτό είναι βασικό, η προανακριτική έγινε γιατί την ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, την πρόταση. Άσχετα αν ήταν σωστά ή όχι στοιχειοθετημένη. Εμείς την ψηφίσαμε άπαντες να γίνει. Και γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί όπως είπα πριν, πρώτοι από όλους θέλουμε να βγει η αλήθεια στο φως. Για να αποδειχτεί και αυτό που λέμε, περί εργαλειοποίησης. Γιατί αν η αλήθεια δεν βγει, δεν θα αποδειχτεί ούτε και αυτό. Τώρα να σας ρωτήσω, η αύξηση στον κατώτατο μισθό αντισταθμίζει την ακρίβεια που υπάρχει και το εισόδημα, το χαμένο εισόδημα? Ακούστε, η αύξηση, αν το δούμε συνολικά, καταρχήν να πω ότι μακάρι να μπορούσε να δοθεί ακόμα περισσότερη. Σίγουρα όσο περισσότερο μπορεί να δώσει το κράτος, τόσο καλύτερα είναι για τον κόσμο και ειδικά αυτούς που το έχουν ανάγκη. Και ο κατώτατος μισθός συνήθως εισπράττεται από αυτούς που πραγματικά, εξού και το κατώτατος. Όμως θα πρέπει να σας πω ότι σωρευτικά από το 19 μέχρι σήμερα, σε αυτή την εξαετία, στον κατώτατο μισθό έχει γίνει μια αύξηση της τάξης του 35,4%. Απ' την άλλη μεριά, σωρευτικά
σωρευτικά η ακρίβεια, ο πληθωρισμός είναι στο 18,1. Είναι στο 18,1. Δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Όχι. Είναι όμως βήματα σωστά και προς τη σωστή κατεύθυνση. Και επίσης είναι βήματα που θα μας φτάσουν στο στόχο μας. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι να είμαστε συνεπείς σε αυτό το οποίο είπαμε προεκλογικά το 23. Και τι είπαμε? Ότι στο τέλος της τετραετίας ο κατώτατος μισθός θα είναι στα 950 ευρώ και ο μέσος στα 1500. Βλέπετε και βλέπουμε όλοι ότι γίνονται μεγάλες προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση. Βλέπουμε ότι η κυβέρνηση είναι συνεπής επίσης στο ότι η όποια οικονομική ανάπτυξη, αυτό θα γίνεται μέρισμα για τον κόσμο, δηλαδή θα καταλήγει στους πολίτες. Με τρόπο όμως ο οποίος να μην θέτει σε κίνδυνο τη δημοσιονομική μας ισορροπία, διότι είναι κομβική σημασίας και αυτό, το ξέρουμε. Ζήσαμε στο παρελθόν καταστάσεις οι οποίες μας έφεραν στο χείλος του γκρεμού. Αυτό οφείλουμε λοιπόν να το φυλάμε ως κόριο οφθαλμού. Όπως επίσης ως κόριο οφθαλμού, κατά τη δική μου άποψη πάντα, μέσα σε αυτό το που επικρατεί στην Ευρώπη αλλά και παγκοσμίως, όλες αυτές οι μεταβολές και όλα αυτά που προξενούν ανησυχία πραγματική, για μένα πρέπει να προφυλάξουμε πολύ σοβαρά την πολιτική μας σταθερότητα. Γιατί από εκεί πηγάζουν πολλά. Από την πολιτική σταθερότητα που μπορεί να έχει ένα κράτος. Άλλωστε βλέπουμε και γύρω μας, βλέπουμε και στην Ευρώπη, σε κράτη μεγάλα, σε κράτη ισχυρά, πώς και οι οικονομίες τους και τα πάντα πώς τραντάζονται όταν η πολιτική σταθερότητα είναι αυτή πρώτη, ας πούμε, που χάνει έδαφος. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, σοβαροί, ρεαλιστές. Βεβαίως, ναι, η δικαιοσύνη, όπως είπαμε, πρέπει να αποδοθεί και θα αποδοθεί και όλα θα βγουν στο φως, όμως δεν είναι ένα κράτος, όσο σοβαρό και αν είναι ένα θέμα, δεν μπορεί να ασχολείται μονοθεματικά, όσο σοβαρό και να είναι. Υπάρχουν και άλλοι τομείς και άλλα ζητήματα που τρέχουν. Και παρόλο που κάποια κόμματα, δηλαδή όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης, επιδίδονται μόνο σε μία συζήτηση, γιατί θεωρούν ότι αυτή φθείρει την κυβέρνηση και μπορεί και να τη φθείρει, κατά την άποψή μου θα είναι παροδικό, γι' αυτό βιαζόμαστε να βγει και η αλήθεια στο φως. Λοιπόν, από την άλλη μεριά όμως, μια κυβέρνηση ή όποια, αυτή τη στιγμή της Νέας Δημοκρατίας, οφείλει να ανταποκριθεί και στους άλλους τομείς και να κυβερνήσει. Και βλέπετε ότι γίνονται πράγματα πολύ σοβαρά στη χώρα, τα οποία είναι πάντα προς όφελος. Επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, κυρία Σκόνε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι πρέπει όμως να τα λέμε και τα άλλα, κύριε Μπέκο, γιατί πρέπει και ο κόσμος να μαθαίνει και να αντιλαμβάνεται τι εστί, ας πούμε, η δεύτερη μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο, αμερικάνικη εταιρεία, εκδήλωσε ενδιαφέρον να έρθει σε τρίτο οικόπεδο, να έρθει να ψάξει για υδρογονάνθρακες στην Ελλάδα, νότια της Κρήτης, σε 2 οικόπεδα και ένα που έχει δυτικά της Πελοποννήσου 3. Τι σημαίνει αυτό? Πέρα από το οικονομικό κομμάτι που μπορεί τι σημαίνει? Καταρχήν είναι πολύ σοβαρό, διότι αποδεικνύει ότι οι αμερικάνικες μεγάλες εταιρείες αναγνωρίζουν τις αποκλειστικές οικονομικές ζώνες της Ελλάδος, γεωπολιτικά δηλαδή. Πολύ σοβαρό, νομίζω, κατά την άποψή μου. Από την άλλη μεριά τι σημαίνει? Σημαίνει μια ενεργειακή ασφάλεια. Σημαίνει αυτό που και για τη χώρα και για την Ευρώπη, αλλά και ότι αυτό που λέγαμε, ότι η Ελλάδα μπορεί να γίνει κόμβος και ενεργειακός κόμβος και γεωστρατηγικά να παίξει καθοριστικό ρόλο και φυσικά οικονομική ανάπτυξη και ασφάλεια. Όλα αυτά είναι σημαντικά, πολύ σημαντικά. Χωρίς να λέμε ότι τα υπόλοιπα δεν είναι. Καθένα όμως έχει την αξία του και τη σοβαρότητά του. Και έτσι πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Κλείνοντας, να σας ρωτήσω πώς είδατε την συγκέντρωση των τόσων πολλών Ραφάλ στο Πεντάγωνο. Τα Ραφάλ της Παράταξης, Σαμαράς, Καραμανλής, Παυλόπουλος, Κακλαμάνης. Κοιτάξτε, στο Πεντάγωνο η αλήθεια είναι ότι το μνημείο αυτό το οποίο έγινε και που αναφέρεται σε όλους τους πεσόντες για τη χώρα μας, οι οποίοι είναι επώνυμοι και ανώνυμοι, πέρα από την τιμή που αποδίδουμε στους ίδιους τους πεσόντες για να είμαστε σήμερα εδώ εμείς ελεύθεροι
και να πολιτικά σημαίνει κάτι, γιατί αυτό επειδή δεν έχουν χρόνο. Πολιτικά λέω σημαίνει κάτι ότι ήταν όλοι αυτοί μαζεμένοι. Πολιτικά σημαίνει ότι όλοι μας εν τέλει εμπνεόμαστε από τις ίδιες αρχές, από τις ίδιες αξίες και από τις παρακαταθήκες της παράταξής μας. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ και εγώ.